Μαν βρε αγόρι μου. Μας κοψοχόλιασες. Πού ήσουνα? Είχα κατέβει στην πόλη για κάτι δουλειές. Ωραία. Πώς σου φαίνεται, για κοίτα. Τέλεια. Λοιπόν, πάει και αυτό. Εγώ σας αφήνω γιατί έχω δουλειές. Μην ξυνίζεις τα μούτρα σου. Αν δεν μπούμε στο πετσί του ρόλου, πώς θα βγει σωστή η παράσταση? Κάθε μέρα πιστεύω πως δεν γίνεται να νιώσω χειρότερα. Αλλά το βαρέλι δεν έχει πάτο. Βουλιάζω και δεν ξέρω πού θα σταματήσω. Τουλάχιστον νιώθουμε το ίδιο. Αυτό είναι μια παρηγοριά. Γιατί το κάνουμε αυτό στον εαυτό μας? Σταμάτα, Νικηφορέ. Σταμάτα να παριστάνεις ότι δεν σ' αρέσει. Η γκρίνια σου με εξοργίζει περισσότερο και από την απιστία σου.